47550 τα τηλέφωνα του ραδιοφωνικού σταθμού. Η υποχρέωσή μας είναι να δεχόμαστε τα πάντα, θα τα αξιολογήσουμε. Υπάρχει δεύτερο μέρος, τρίτο μέρος στην εκπομπή. Το πρώτο μέρος σχεδόν πλησιάζει στο τέλος του. Θέλουμε να μιλήσουμε, επειδή σε λίγες μέρες θα έχουμε Αύγουστο και δεν ξέρω ποιες θα είναι οι σχέσεις μας, σχέσεις με ΕΙ, με όλους και με όλα. Θα κάνουμε και μια ανάλυση. Θέλουμε μια Ελλάδα γεμάτη φως και σε αυτό θα σε πάω τώρα, Βαγγέλη. Λοιπόν, να πούμε μια Ελλάδα γεμάτη φως. Ελλάδα άλλωστε φως σημαίνει. Ηλίας, φως. Αυτό. Λοιπόν, συνήθως το καλοκαίρι γίνονται πολλά πράγματα. Είναι τα μπάνια του λαού, όπως έλεγε και ο αείμνηστος Ανδρέας Παπανδρέου. Στον κόσμο μετά έρχονται τα ραβασάκια, έρχονται τα χαρτάκια, έρχονται οι πληρωμές. Ο κόσμος όμως δεν έχει χρήματα να πληρώσει. Τα ληξιπρόθεσμα τρέχουν και έχουν πάει πάρα πολύ ψηλά. Τι βλέπεις να γίνεται, Βαγγέλη? Ηλία, ναι. Έρχεται Αύγουστος. Ναι. Να καταλάβουμε κάτι όλοι μας. Τι θα καταλάβουμε? Ότι σιγά σιγά έρχεται η σειρά των άλλων χωρών της Ευρώπης να πληρώσουν. Ενώ εμείς σιγά σιγά εν ευθέτω χρόνο θα βγαίνουμε από την κρίση, σίγουρα όχι αλόβητοι, αλλά με τραύματα. Όλα τα κράτη της Ευρώπης θα μπαίνουν σε βαθιά ύφεση και στη δυστυχία και καπάκι με την τρομοκρατία. Αυτοί που περάσαμε εμείς και περνάμε ακόμα. Εμείς οι Έλληνες δεχτήκαμε σαν πειραματόζωα τη γερμανική λιτότητα και, Ηλία μου, υποστήκαμε σοκ. Θα μετακυλιστεί, λες, και σε άλλες χώρες αυτό το πράγμα? Μα ήδη πάει. Ήδη πάει. Αυτό το οποίο βιώνουμε τόσο άσχημα εμείς. Σκέψου τι περάσαμε μέχρι τώρα και τι έχουμε να περάσουμε μπροστά μας. Ναι. Μειώθηκαν, να θυμίσω έτσι απλώς, μειώθηκαν 50 με 60% μισθοί συντάξεις. Επλήγει άγρια η κοινωνική περίθαλψη, νοσοκομεία, φάρμακα. Χτυπήθηκε η παιδεία. Ναι. Κανάλια κλείνουν, δεν ξέρουν τι θα γίνει. Άνεργοι, ανεργία. Έτσι. Και κάποιοι πετάνε χαρταετό. Αυτό. Αυξήθηκαν οι τιμές στην αγορά. Έκλεισαν και κλείνουν οι επιχειρήσεις και μαγαζιά. Οι μισοί Έλληνες, πρόσεξε, οι μισοί Έλληνες ψάχνουν δουλειά και οι άλλοι μισοί τη βγάζουν με δυσκολία. Αυτή είναι η κατάσταση τώρα. Η μηδενικά θες να πεις? Ό,τι θέλεις πες. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, οι τράπεζες βρίσκονται υπό κατάρρευση. Κάθε μέρα μας λένε για τις τράπεζες, κόκκινα δάνεια από εδώ και από εκεί. Capital controls, νέες φορολογίες έρχονται. Πες κάτι καλό, βρε Βαγγέλη, τώρα. Πρόσεξε, στο απαριθμό την κατάσταση που είμαστε. Έτσι. Νέες φορολογίες, εφαρμογή αποτυχημένων προγραμμάτων που μας επέβαλαν οι Γερμανοί. Και έχουν υπογράψει οι δικοί μας οι πολιτικοί, Έτσι. Τι υπογράψαν πάλι και δεν το ξέρω? 9.500 σελίδες. Πού είμαστε τώρα, στο 15ο μνημόνιο? Ναι, όχι, στο 3ο μνημόνιο. Δηλαδή, δεχτήκαμε ουσιαστικά και αδιαμαρτύρητα, και αυτό πρέπει να το καταλάβουμε όλοι μας, όλα αυτά τα εγκληματικά σε βάρος μας μέτρα, κάνοντας υπομονή, γιατί ποτέ δεν ήμασταν ξεβράκωτοι. Ναι. Πάντοτε είχαμε περιουσίες, φίλε μου. Ήμασταν νοικοκυρέοι, βέβαια. Μπράβο. Πες το λίγο αυτό. Περιουσίες που αποκτήθηκαν από 3 με 4 γενναίες. Ναι. Και κάνουμε υπομονή και θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Και πόσο υπομονή θα κάνουμε? Ναι. Τώρα, να σκεφτείς που χτυπάει η κρίση την πόρτα των ευρωπαϊκών λαών, ας πούν στους Γάλλους, στους Ούγγρους, στους Γερμανούς, αυτά τα μέτρα που κάναν σε εμάς να τα επιβάλλουν σε αυτούς. Ενώ αυτοί θα φτωχαίνουν, εμείς κούτσα θα βγαίνουμε από την κρίση, διότι και χωράφια έχουμε και χάρη στην ευλογημένη περιοχή, τι έγινε. Στον ήλιο έχουμε τον ήλιο, που έχουμε. Αυτό τρελαίνονται ιδιαίτερα οι Γερμανοί. Και ναυτικοί είμαστε, ρε φίλε. Είμαστε ναυτικοί και μπαρκάρουμε. Και την ξενιτιά γνωρίζουμε. Ναι, έτσι λοιπόν σε αυτό. Τον Αύγουστο όμως μπορούμε άλλος λίγο, άλλος πολύ να αφιερώσουμε τον Αύγουστο στον Έλληνα, σε αυτό που κρύβουμε μέσα μας. Ας ξαναθυμηθούμε ποιοι είμαστε και τι έχουμε πηγαίνοντας στις παραλίες μας, τις δικές μας, στα βουνά μας, στα δικά μας βουνά, στις διάφορες καλλιτεχνικές εκδηλώσεις.
να ερωτευτούμε, να αγαπήσουμε, να κάνουμε φιλίες, να μονιάσουμε, να πάμε στα μουσεία μας, να επαναπροσδιορίσουμε τις σχέσεις μας με τον δίπλα μας, αλλά κυρίως με τον Έλληνα που κρύβουμε μέσα μας, αφού θυμηθούμε τους 3 βασικούς λόγους για τους οποίους διαρριγνύεται μία σχέση είτε πολιτική, είτε ερωτική, είτε συμβίωσης, είτε συγγενικής, είτε αδελφικής, είτε οικονομικής. Ό,τι θέλεις βάλε. Αυτά είναι τα 3 βασικά στοιχεία. Μάλιστα. Είναι η γκρίνια, η αιτία, η πρώτη. Η δεύτερη είναι όταν ένας από τους 2 σε μία σχέση καταπατήσει το συμβόλαιο. Και η τρίτη, όταν βρεθεί μια καλύτερη προσφορά. Αυτά κάντε τον Αύγουστο. Μάλιστα. Μια Ελλάδα φως. Και επειδή είπες μια Ελλάδα φως, συνειδημικά πήγε το μυαλό μου στην παιδική μου ηλικία, Βαγγέλη, όπου ήμουν μικρό παιδί και μας είχαν μάθει στο σχολείο, όπως πολύ χαρακτηριστικά το ξέρεις, αυτό τι είναι η πατρίδα μας, του συγγραφέα Ιωάννη Πολέμη. Τι είναι η πατρίδα μας, μην είναι η Κάμπη, μην είναι τα άσπρα τα ψηλά βουνά, το θυμάσαι αυτό? Το θυμάμαι, ναι. Λοιπόν, μην είναι ο ήλιος της που χρυσολάμπει, μην είναι τα άστρα της τα φωτεινά. Το θυμάσαι, το είχα μάθει απ' έξω. Καλημέρα το φίλο μας το Βαγγέλη που μας στέλνει τους χαιρετισμούς και τα φιλιά τους, την αγάπη τους. Να προσέχεις το κορίτσι μας, Βαγγέλη. Τίποτε άλλο, τίποτε λιγότερο, τίποτε περισσότερο. Αλλιώς, μανέλα, μανέλα. Λοιπόν, πάμε λίγο, ακούστηκε, να απαντήσουμε σε ένα φίλο ακροατή, το φίλο μας το Χάρη, για πολλούς και διαφόρους λόγους. Ο Χάρης είναι φίλος από καρδιάς και είπε ότι είναι δύσκολες οι στιγμές να μπορούμε να διαγράψουμε από τα κοινωνικά δίκτυα φίλους. Κάποιοι εκπέμπουν κακία και είναι αγενείς, κάποιοι ευθυγραμμίζονται, ο καθένας γεννήθηκε για να διαφέρει, αυτό είναι η αλήθεια, αλλά παράλληλα ο φίλος μου ο Χάρης μας έστειλε και ένα άλλο μήνυμα, το οποίο είναι κορυφαίο, που λέει και για σένα κάποια πράγματα, αγαπητέ μου φίλε. Ευχαριστώ θερμά. Ναι,